κάμερα δείξει να έτσι ωραία. Και γεια σας παιδιά, σε αυτό το βίντεο όπως βλέπουμε ο MrBeast αντίγραψε έναν Έλληνα YouTuber τον οποίο το λένε Wins. Yes. Και yes, αντί να πω ναι είπα yes. Και πάμε να δούμε, λοιπόν. Αυτό όταν το βίντεο έχεις The Fiber 11 Mbps δεν χάνεις ποτέ επειδή λάγκει ο ήρωάς σου. 2026. Και παίζει και σταθερό τηλέφωνο με απεριόριστες κλήσεις προς εθνικά σταθερά και κινητά. The Fiber. Άφθονο, απλό, προσιτό ίντερνετ και με σταθερό. 10 χρόνια άντε. Η ζωή σου κινείται μέσα από την τεχνολογία. Μισό λεπτό κλείνω την πόρτα. Η οργάνωση της Τερματίζω το Minecraft, αλλά φορώντας αυτό το γυλαίκο νιώθω πραγματικό πόνο. Φορώντας αυτό το γυλαίκο μου επιτρέπει να νιώσω ακριβώς ό,τι νιώθει ο χαρακτήρας μου στο game. Αου, ψόφα, αου. Έχει βάλει αυτό το πράγμα που όταν ξέρω Είτε εγώ. είναι full damage, είτε τρώει damage από zombie, είτε απλά περπατάει. Νιώθω ακριβώς τι νιώθει στο σημείο που το νιώθει. Ναι, δηλαδή ότι όταν έχει αυτό το πράγμα και ό,τι πόνο έχει στο παιχνίδι, ας πούμε αν το βαρέσει κάποιος στο παιχνίδι, θα πονέσει και στην πραγματική ζωή με αυτό το πράγμα. Και δείτε τι ανέβασε ο MrBeast στο Minecraft κανάλι του στις 6 Ιουνίου. Μετά MrBeast μόλις έκανα MrBeast εγγραφή, όχι. Από εκεί θέλει και γραφείο αντιγραφέας. MrBeast Minecraft. Και αν πάμε και γράψουμε Minecraft MrBeast Minecraft, επιβιώνω 100 μέρες στο αληθινό, στο ρεαλιστικό Minecraft. Και όπως δείτε, We are trapped inside this δείτε τι Minecraft for the έχουμε. next 100 days until we beat Θα επιβιώσω 100 μέρες σε αυτό το ρεαλιστικό Minecraft. Wait, this is beautiful. Και δείτε τι Water έχουμε. looks crazy. All right, Jimmy, what do we have to do first? We need food. I can work on the wood. And since this is realistic Minecraft, Είδατε, είναι ακριβώς me το and all the πράγμα. boys have these Έχουν ακριβώς αυτό το πράγμα. Άρα αυτό τώρα τι πάει να πει? Ο MrBeast αντιγράφει το ελληνικό YouTube. Έχω κλείσει την πόρτα και ακόμα ακούγονται. Και αυτό το βίντεο πείτε μου τη γνώμη σας κάτω στα σχόλια. Και γεια σας. Πώς κλείνει? Εδώ. Σε κάθε συναλλαγή με την Paisley Visa Να Card πούμε πια. Να το.